Ιδού η διαφραχτήσα ύβρις προς τον βασιλέα. Ιδού η αποκάλυψη του αληθούς προσώπου των σκηνικών και των μεταυτών συμπεφυρμένων. Ιδού η αναρχία και η διασάλευση της θείας τάξεως. Και ιδού εμείς κατά την παρούσαν ώρα της κρίσεως μετανοούντες και φοβούμενοι την βασιλική οργή. Διότι όλοι ακούσατε τα σφήμας περί της επικείμενης συμφοράς. Και είτε ο φόβος τον οποίον ενέσπηραν οι άρχοντες και οι ένοπλοι στρατιώτες να σοφρονήσει τας ψυχάς ημών. Αυτός τούτος ο φόβος ώστις ως διάπειρος ρομπέα εξ ουρανού επέφερε στην πόλη μας την κάθαρση εκ της αμαρτίας, ευόδωσε την επιστροφήν ημών εις τας αγκάλας της Αγίας Εκκλησίας του Κυρίου, της Εκκλησίας ή της σας εδέχθη εκ νέου εις τους κόλπους της ως πρόβατα απολολότα. Και αληθώς σας λέγω, χριστιανοί, όπου υπάρχει φόβος δεν υπάρχει φθόνος. Όπου υπάρχει φόβος σβήνεται ο θυμός. Όπου υπάρχει φόβος πάσα πονηρά επιθυμία και πάθος καταστέλλονται και η λατρεία των επίγειων αγαθών χάνεται διαπαντός. Ο μεταφόβου διαβιώνει, ουδέποτε αμαρτάνει. Διασφαλίζον ούτως την βασιλεία των ουρανών. Την τρίτη εβδομάδα από τις εξεγέρσεως αφήχθημε με πάσα μυστικότητα εις την Αντιόχεια. Η εντολή του βασιλέως προς τον Κύριό μου συνίστατο εις τη μεθόδευση τρόπου εξολεθρεύσεως παντός ιδωλολατρικού στοιχείου εις την πόλη, υπό την προϋπόθεση ότι εις την όληση δεν θα διεφαίνεται η ανάμειξη του κράτους. Ο Λάζαρος ο Καπαδόκης ώστις κατήχε υψηλόν αξίωμα εις την Κωνσταντινούπολη και το πρώτος εις την τάξη των μαγιστριανών, θεωρείται τότε ως ο πλέον έμπειρος και ικανός για την εκτέλεση παρομοίων αποστολών. Ως τόπον διαμονής μας ο Κύριος μου επέλεξε το παλαιόν και εγκαταλελειμμένο φρούριο του Ιλαρίωνα, ώστε η παρουσία μας στην Αντιόχεια να διέλθει απαρατήρητος. Διαδέ την επιτυχή εφαρμογή του σχεδίου του, εζήτησε εκ των τοπικών αρχόντων την κινητοποίηση δυναμικών ομάδων χριστιανών. Η όλη επιχείρηση έπρεπε να εμφανιστεί ως αυθόρμητος ενέργεια αγανακτισμένων χριστιανών και ουχή διατεταγμένη. Ούτως την πέμπτη ημέρα από της αφήξεώς μας ήρχισε και η θορυβώδης εισβολή των ερημητών στην Αντιόχεια. Άγιοι μοναχοί της ερήμου! Άγιοι! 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 Των φιλούντων ημάς πολλά τα έτη, των δε μισούντων ημάς κακά τα έτη. Των φιλούντων ημάς πολλά τα έτη, των δε μισούντων ημάς κακά τα έτη. Δούλοι εμείς του βασιλέως! Δούλοι εμείς του βασιλέως! Δούλοι εμείς του βασιλέως! Αυτός εκεί είναι ο Τιμόθεος, ο σκηνικός. Ξέρεις καλά ποιος είμαι, Λάζαρε Καπαδόκη. Πολύ καιρό μ' αναζητάς. Ο Ταραξίας, ο Φυγόδικος, Ο Δέσμιος. και υποκριτής. Γνωρίζεις πως υποκριτής είναι η τέχνη μου. Αν ονομάζεις τέχνη, το να παριστάνεις στη σκηνή πράγματα ανώσια και επέσχυντα. Η τραγωδία μιμείται πράξεις των ανθρώπων. Δεν ευθύνεται για αυτές. Μιμείται πράξεις άθλιες, όρνικες και ανήθικες. Ποιος κρίνει τι είναι ηθικό και τι ανήθικο? Ο νόμος.
Και ποιος δημιούργησε τον νόμο? Ο Θεός, ο Πάνσοφος, ο Άγιος. Και εσύ δικάζεις εν ονόματι του? Δικάζω εν ονόματι του βασιλέως. Αυτός είναι ο δικός σου ο Θεός, αλλά όχι δικός μου. Και το επάγγελμα του σκηνικού γιατί είναι αντίθετο σε αυτό το νόμο? Γιατί υπηρετεί τα είδωλα, τον Διόνυσο. Από τα αρχαία χρόνια ο Διόνυσος είναι προστάτης του θεάτρου. Και δικό σου. Ναι, δεν το αρνήθηκα. Άρα ειδωλολάτρης.